πρώτο που θα ζητήσω είναι να σηκωθούμε για να κυκλοφορήσει λίγο το αίμα. Σηκωθείτε λίγο. Έλα, πάμε. Όμορφα. Πολύ καλύτερα ήδη. Πάμε λίγο. Και το δεύτερο το οποίο θέλω να κάνουμε, που είναι λίγο πιο σημαντικό από το πρώτο, αλλά όχι πολύ, είναι να σας παρακαλώ να πάρετε 2-3 βαθιές ανάσες στον δικό σας ρυθμό. Ο καθένας έχει το δικό του ρυθμό για το τι σημαίνει βαθιά ανάσα. Πάρτε 2 ανάσεις, κινηθείτε λίγο. Χαλαρά, όμορφα. Αυτό λοιπόν θα μας βοηθήσει να κάνουμε ένα reboot. Ωραία, καθόμαστε, μια χαρά, γλυκά. Ωραία, πάμε για ένα reboot. Θα σας βοηθήσω με κάτι ακόμα. Θα σας δώσω ένα μυστικό. Σε όσο διάστημα της σημερινής παρουσίασης μπορείτε να έχετε τις πατούσες σας σε επαφή με το πάτωμα και τις παλάμες σας σε επαφή με τα γόνατά σας, πατούσες στο πάτωμα, παλάμες στα γόνατα. Δεν χρειάζεται να το κάνετε συνέχεια, όποτε σας έρχεται, όποτε το θυμάστε. Όπως και με την αναπνοή. Ο καθένας έχει τον δικό του ρυθμό. Δεν υπάρχουν οδηγίες κρίσεως. Πέρα από αυτές που θα σας δώσω εγώ σε λίγο. Το εννοώ. Αυτή λοιπόν η διαδικασία μας δίνει 2 πλεονεκτήματα. Το πρώτο και κυριότερο ενδεχομένως πλεονέκτημα είναι ότι κρατάμε τα πόδια και τα χέρια μας απασχολημένα και με αυτόν τον τρόπο φίλοι και εχθροί δεν ξέρουν τι συμβαίνει μέσα μας. Δεν ξέρουν αν είμαστε νευρικοί, αν παίζουμε με το στυλό μας, αν ξυνόμαστε ή αν κάνουμε οτιδήποτε άλλο. Και έτσι φίλοι και εχθροί δεν ξέρουν τι συμβαίνει. Το δεύτερο το οποίο συμβαίνει είναι επειδή οι απολύξεις των άκρων μας σταματούν να είναι απασχολημένες με όλα αυτά τα οποία κάνουν, αρκετή από τη δραστηριότητα του εγκεφάλου λειτουργεί ακόμα καλύτερα από ό,τι αν ήταν απασχολημένες. Αυτό λοιπόν είναι ένα μικρό μυστικό. Μην το κάνετε συνέχεια, θα καρφωθείτε. Κάντε το κάθε λίγο, όποτε το θυμάστε. Κάπου είχα ένα κλίκερ αμέσως για να ξεκινήσω. Όμορφα, ευχαριστώ. Η κυρία Ζούρου μου έδωσε μια πάρα πολύ ωραία πάσα όταν μίλησε για όραμα και για όνειρο, ειδικότερα στο δεύτερο ημίχρονο αυτόν που είπε. Είδατε, λείπει τώρα και χάνει αυτά τα ωραία πράγματα που λέει αυτή. Ειδικότερα στο δεύτερο ημίχρονο, είπε κάτι που σε ελεύθερη μετάφραση μου ακούστηκε ως σαν να έλεγε, δεν γίνεται τώρα εκεί πίσω να μην έχω επαφή μαζί τους, θα πηγαίνω έρχομαι λίγο. Ακούστηκε σαν να έλεγε ότι ο καθένας παίρνει αυτό που του αξίζει. Δεν χρησιμοποίησα αυτές τις λέξεις γιατί είναι λίγο πιο πολιτικά ορθή από μένα, αλλά αυτό είπε λίγο πολύ. Πώς πάει εδώ πίσω? Ελαμβαστέ, σηκωθήκαμε πριν, δεν σας έλεγα. Είπε λοιπόν ότι ο καθένας παίρνει αυτό που του αξίζει και αυτό μου δημιούργησε μια περιέργεια και μια προδιάθεση να κάνω ένα πολύ σύντομο γκάλωπ, δεδομένου ότι ο πληθυσμός που έχω εδώ μέσα είναι τόσο μεγάλος που δεν έχει πολύ συχνά την ευκαιρία να πάρεις τόσο valid στατιστικά με τόσο μεγάλο sample. Δεν σας είπα sample, αλλά και σας είπα κιόλας. Λοιπόν, πόσοι εδώ μέσα πιστεύουν ότι στη ζωή και γενικότερα παίρνουμε αυτό που μας αξίζει? Χεράκια. Ωραία. Είμαστε στο 30 με 35% περίπου. Περίπου το 30 με 35% του κόσμου εδώ μέσα πιστεύει ότι παίρνουμε αυτό που μας αξίζει. Εγώ λοιπόν θα επιφυλαχθώ και θα πω ότι δεν ξέρω. Θα προσθέσω όμως το εξής. Δεν έχουμε απολύτως τίποτα να κερδίσουμε
με το να μην πιστέψουμε ότι παίρνουμε αυτό που μας αξίζει, δεν έχουμε τίποτα να κερδίσουμε. Το μόνο που έχουμε να κερδίσουμε είναι να είμαστε θυμωμένοι, απογοητευμένοι και στεναχωρημένοι. Εκτός εάν, εδώ αρχίζει το καλό. Κυρία Ξνή, ξέρω ότι είχα σχεδιάσει άλλη παρουσίαση. Εκτός εάν όλο αυτό τον θυμό και την απογοήτευση που είναι δόκιμα, τα μεταβολήσουμε. Έχει σημασία αυτό που θα σας πω τώρα. Εάν λοιπόν πιστέψουμε ότι παίρνουμε αυτό που μας αξίζει, τότε γινόμαστε υπεύθυνοι για αυτό που θα πετύχουμε, δεν μας φταίει κανείς και αποκτούμε μία αυτονομία. Ωραία. Καλό. Το 35% λοιπόν των ανθρώπων εδώ μέσα έχουν αυτή την πεποίθηση. Ότι παίρνουμε αυτό που μας αξίζει. Fair. Έχω λοιπόν κάτι καλό και για τους υπόλοιπους από εσάς. Για όσους πιστεύουν ότι δεν έχουν πάρει ή δεν παίρνουν ή δεν θα πάρουν αυτό που τους αξίζει. Και αυτό τους δημιουργεί μία ένταση, μία στεναχώρια και μία απογοήτευση. Θέλω να σας πω ότι αυτό μπορεί να είναι εξαιρετικό καύσιμο για την συνέχεια. Η προοδευτική φιλοσόφηση, η οποία τείνει να επικρατήσει στις μέρες μας, λέει ότι πρέπει να αγαπιόμαστε μεταξύ μας και να υπάρχει ένα win-win και να μην υπάρχει ανταγωνισμός και να αποδεχόμαστε και αν το σύμπαν συνομωτήσει θα το θέλεις πολύ ή το αντίθετο είναι από τα δύο είναι. Αν το θέλεις πολύ θα συνομωτήσει. Όλα αυτά. Η μοντέρνα λοιπόν θεώρηση λέει ότι πρέπει να έχουμε μόνο όμορφα και γλυκά συναισθήματα. Αυτό δεν γίνεται. Υπάρχει μια σκιά, υπάρχει μια δυσκολία, υπάρχει ένας θυμός, υπάρχει μια απώλεια, υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν ελέγχουμε και βέβαια υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν ελέγχουμε. Όλα αυτά λοιπόν τα οποία έχουμε επομιστεί ή υποστεί, όλα λοιπόν αυτά τα οποία έχουμε επομιστεί ή έχουμε υποστεί και μας έχουν βάλει στην α, η β, η γ γωνία, μας δίνουν την ευκαιρία και την προϋπόθεση να αξιοποιήσουμε όλη αυτή την ενέργεια με πρωτοφανή εστίαση. Γι' αυτό και ξεκίνησα τη σημερινή παρουσίαση λέγοντας σηκωθείτε να φύγει η ενέργεια, αναπνεύστε να φύγει η ενέργεια, μπλοκάρετε χέρια-πόδια να μην χάνετε και εκεί ενέργεια. Διότι εδώ υπάρχει κάτι σημαντικό. Καταλάβετε ότι η παρουσίαση πήγε στράφη. Δεν θα την κάνω. Θα κάνω κάτι άλλο, όπως και κάνω. Υπάρχει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Κάθε πρωί που ξυπνάμε και κάθε πρωί που έχουμε κάτι πολύ σημαντικό να κάνουμε. Κάθε φορά που έχουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό να κάνουμε, όπως έχετε εσείς τώρα κάτι πάρα πολύ σημαντικό να κάνετε. Θα το πω μία στα αγγλικά και μετά θα το μεταφράσω. Λέγεται Focus on the task at hand. Κάθε φορά που σηκώνεσαι και έχεις κάτι σημαντικό να κάνεις, το να σκέφτεσαι, να ασχολείσαι ή να απασχολείσαι με οτιδήποτε άλλο, είναι χαμένος χρόνος. Opportunity cost λέγεται αυτό και θα το μάθετε αργότερα. Είναι κόστος ευκαιρίας. Κάθε φορά που έχεις κάτι πολύ σημαντικό να κάνεις και το μυαλό σου τρέχει κάπου αλλού, ειδικότερα αν τρέχει κάπου που δεν μπορείς να επηρεάσεις εκείνη τη στιγμή. Εγώ αυτό το έμαθα πάρα πολύ καλά όταν ζούσα στο Λονδίνο και πήγαινα ερχόμουν στη δουλειά με το σωλήνο, με το tube, με το τρένο. Και το τρένο πολλές φορές σταματούσε.
Πολύ περισσότερες τότε από τώρα. Και ήσουν εγκλωβισμένος και σε έπιανε ένα πολύ μεγάλο άγχος και έλεγες τι θα γίνει, θα ξεκινήσει το τρένο και τι γινόταν. Φόρτωνες, σαντιζόσουνα, εκνευριζόσουνα. Αλλά υπήρχε μια πολύ απλή πραγματικότητα. Δεν μπορούσες να κάνεις τίποτα γι' αυτό. Ως εκ τούτου ήταν μια εξαιρετική στιγμή για να μπορέσεις να αξιοποιήσεις το χρόνο σου, οργανώνοντας το μυαλό σου. Δεν μπορούσες να εκτελέσεις κάτι άλλο. Το ίδιο ισχύει και το πρωί που σκονόμαστε. Αυτό θα ισχύει πάρα πολύ για τα επόμενα χρόνια που θα είστε εδώ. Αυτό θα ισχύει πάρα πολύ για τα επόμενα χρόνια που θα είστε εδώ. Τα επόμενα χρόνια που θα είστε εδώ. Οτιδήποτε δευτερευούσης σημασίας σας αποσπά την προσοχή από το να εκτελέσετε αυτή την πρώτη κίνηση θα είναι κόστος ευκαιρίας, θα είναι χαμένος χρόνος. Πρέπει να εκτελέσετε αυτή την πρώτη κίνηση. Πρέπει να εκτελεστεί αυτή η πρώτη κίνηση. Πρέπει να εκτελεστεί με εστίαση, με απόλυτη εστίαση. Χωρίς κόστος ευκαιρίας. Πολλά από τα πράγματα γύρω σας θα είναι θόρυβος. Θα είναι αντιπερισπασμός. Και σας έχω και μια είδηση. Δεν είναι καλή. Μας ρίξατε, κύριε Αντωνά μας. Γι' αυτό με πληρώνετε. Σας παρακαλώ. Η είδηση είναι η εξής. Η είδηση είναι η εξής, παιδιά. Υπάρχει τεράστια διαφορά μεταξύ δραστηριότητας και επιτεύγματος. Μπαίνω σε πολυεθνικές εταιρείες από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και παρατηρώ διαρκώς στελέχη να αναφέρουν για ώρα το πόση προσπάθεια έβαλαν, το πόσο χρόνο κατανάλωσαν και το πόσο δύσκολο ήταν αυτό που έκαναν. Who cares? Δεν ξέρεις. Δεν με απασχολεί καθόλου πόσο χρόνο κατανάλωσες και πόση ενέργεια ξόδεψες. Για την ακρίβεια, αν ξόδεψες περισσότερο χρόνο και ενέργεια από τον διπλανό, για να έχετε το ίδιο αποτέλεσμα,